Το στόμα μιλάει από το περίσσευμα της καρδιάς. Ο ίδιος ο Ιησούς το λέει αυτό στο Ευαγγέλιο του Λουκά, κεφάλαιο 6 και εδάφιο 45. Αναρωτιέμαι τι γεμίζει τη δικιά μου καρδιά και τι είδος καρδιάς δείχνουν τα λόγια μου. Όσο και να προσπαθήσω, δεν θα καταφέρω να δω τελείως τα βάθη της καρδιάς μου. Ίσως αυτό να είναι καλό, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι θα μπορούσα να χειριστώ σωστά αυτά που θα έβλεπα. Αλλά ο Κύριος Ιησούς μπορεί. Γι' αυτό το εμπιστεύομαι την καρδιά μου μαζί με όλα που συσσωρεύονται μέσα εκεί. Αυτός μπορεί να φέρει το φως του ακόμα και στις πιο σκοτεινές γωνίες. Είναι ο μόνος που μπορεί και να με κρίνει αλλά και να με δικαιολογήσει καλύτερα από οποιονδήποτε. Γιατί αυτός γνωρίζει τα βάθη της καρδιάς μου, ξέρει πώς σκέφτομαι και καταλαβαίνει για ποιο λόγο κάνω το ό,τι κάνω. Είναι λοιπόν πολύτιμο δώρο και μεγάλο όφελος όταν ο Κύριος μου δείχνει σταδιακά τι κρύβεται μέσα μου και που χρειάζομαι αλλαγή. Έχω ζήσει συχνά ότι τα λόγια του Θεού είναι σαν καθρέφτης για την καρδιά μου. Όταν διαβάζω τη βίβλο, είναι σαν να κοιτάζω τον εαυτό μου μέσα σε αυτόν τον καθρέφτη. Όχι πάντα ευχάριστο αυτό που βλέπω, αλλά πάντα πολύ αποτελεσματικό. Αναγνωρίζω τη στάση της καρδιάς μου, συνειδητοποιώ τις απόψεις μου και βλέπω πώς με άλλαξε ο Θεός μέχρι τώρα. Αλλά και κάτι άλλο γίνεται φανερό. Οι κοιλίδες και σκιές μου. Και τότε γίνεται ξεκάθαρο αν όντως και πόσο πραγματικά θέλω να αφήσω το Θεό να αλλάξει την καρδιά μου. Τότε φαίνεται το αν και το πόσο μακριά θα περπατήσω ακολουθώντας τον Κύριο Ιησού. Το αν είμαι έτοιμη να δω με τα μάτια Του, να νιώσω με την καρδιά Του, να πω τα δικά Του λόγια και να αγαπήσω με τη δικιά Του αγάπη που πάντα δίνει, ακόμη και όταν αυτό κοστίζει πολύ. Αν σε όλα αυτά πω ναι, τότε αυτό θα αλλάξει όλη μου τη ζωή, την καθημερινότητά μου, τις αξίες μου, τις προτεραιότητές μου, τους στόχους μου, τις σχέσεις μου, τις πράξεις μου, τα πάντα. Το να διαβάζω σοβαρά τα λόγια του Θεού στη Γραφή και να κάνω αυτά που λέει, απαιτεί προσπάθεια και αρκετές φορές θυσίες. Αλλά φέρνει επίσης και μεγάλη χαρά όταν βλέπω την αλλαγή που φέρνουν αυτά τα λόγια και πόσο πιο πλούσια γίνεται με αυτά η ζωή μου, αλλά και η ζωή άλλων ανθρώπων. Τα λόγια που λέει ο Ιησούς Χριστός φέρνουν φώτιση, ανανέωση και πληρότητα και ο αντίκτυπός τους εκτείνεται στην αιωνιότητα. Το στόμα μιλάει από το περίσσευμα της καρδιάς. Εύχομαι ο Ιησούς να καθαρίσει την καρδιά μου όλο και περισσότερο και να την κάνει πλήρης με το φως Του και με τα λόγια Του, ώστε από αυτή την πληρότητα της καρδιάς να μιλάει και το στόμα μου και να λέει τα λόγια του Κυρίου που φέρνουν ζωή. Αυτή είναι η ευχή μου. Αυτή είναι η προσευχή μου. Γέμισε εσύ, Κύριε εσύ, την καρδιά μου με το φως Σου, για να μιλάει το στόμα μου λόγια από το στόμα το δικό Σου. Τα λόγια Σου διαβάζω κι είναι σαν να έχω ένα καθρέφτη για την ψυχή. Σ' ακούω που μιλάς για ειλικρίνεια και για αγάπη που προσφέρει αλήθινη. Κι ακούω που με ρωτάς πόσο θέλεις να προχωρήσεις. Θέλεις μέσα από τα μάτια μου να δεις με αγάπη να βοηθήσεις και με θάρρος τα λόγια μου να πεις. Ναι, γεμίσε εσύ, Κύριε εσύ, την καρδιά μου με το φως Σου, για να μιλάει το στόμα μου λόγια από το στόμα το δικό Σου.
γέμισε εσύ, Κύριε εσύ, την καρδιά μου με το φως σου, για να μιλάει το στόμα μου λόγια ζωής αγνά απ' το στόμα το δικό σου. Μάτια αγνά και καθαρά βλέπουνε μέσα απ' τη δική σου τη ματιά. Από καρδιά αγνή και καθαρή πηγάζουν λόγια που δίνουνε ζωή. Μάτια αγνά και καθαρά βλέπουνε μέσα απ' τη δική σου τη ματιά. Από καρδιά αγνή και καθαρή πηγάζουν λόγια που δίνουνε ζωή. Γέμισε εσύ, Κύριε εσύ, την καρδιά μου με το φως σου, για να μιλάει το στόμα μου λόγια απ' το στόμα το δικό σου. Γέμισε εσύ, Κύριε εσύ, την καρδιά μου με το φως σου, για να μιλάει το στόμα μου λόγια ζωής αγνά απ' το στόμα το δικό σου. Κύριε, όταν διαβάζω τα λόγια σου, είναι σαν να βλέπω τον εαυτό μου μέσα σε ένα καθρέφτη. Διαβάζω για αυθεντικότητα, για αγάπη που πάντα δίνει. Σχεδόν σε ακούω να με ρωτάς πόσο μακριά θέλω να πάω μαζί σου. Αν θέλω να βλέπω, να δίνω, να μιλάω και να βοηθάω όπως κάνεις εσύ. Και συνειδητοποιώ πως ναι, θέλω, αλλά δεν το μπορώ με τη δικιά μου δύναμη. Εσύ όμως μπορείς. Κύριε, καθάρισε τα μάτια μου για να βλέπω τον κόσμο όπως τον βλέπεις εσύ. Λες ότι το στόμα μιλάει από το περίσσευμα της καρδιάς. Σου ζητώ λοιπόν να καθαρίσεις την καρδιά μου και να τη γεμίσεις με το φως σου, ώστε το στόμα μου να μιλάει από αυτή την πληρότητα της καρδιάς και να λέει λόγια που φέρνουν ζωή.